Ονομάζομαι Σάρα και είμαι 29 ετών. Ξεκίνησα μια μικρή εταιρεία πληροφορικής στη Νέα Υόρκη πριν από 5 χρόνια και τώρα έχει φτάσει να απασχολεί 20 υπαλλήλους. Όταν ξεκίνησα, δεν είχα χρήματα, δεν είχα διασυνδέσεις, παρά μόνο μια αιμονή να πετύχω όμικρον με τόνο, τι και αν γίνει. Αποφοίτησα από το κολέγιο με υποτροφία. Τα νιάτα μου δεν ήταν λαμπερά, αλλά δεν άφησα ποτέ το όνειρό μου, και το πρόσωπο που με στήριξε περισσότερο στην πορεία ήταν, πάνω απ' όλα, η μητέρα μου. Ο πατέρας μου έφυγε όταν ήμουν 5 ετών. Η μητέρα μου δεν έκλαψε ποτέ, δούλευε σε ένα εργοστάσιο την ημέρα και ως καθαρίστρια τη νύχτα, αλλά όσο κουρασμένη κι αν ήταν, πάντα χαμογελούσε στην αδελφή μου και σε μένα και έλεγε: «Εσείς κορίτσια μπορείτε να κάνετε τα πάντα». Ήμασταν φτωχοί. Αλλά το σπίτι μας ήταν πάντα ζεστό, γι' αυτό ακριβώς έδωσα μια υπόσχεση στον εαυτό μου. Θα ξεπληρώσω οπωσδήποτε τη μητέρα μου μια μέρα. Μόλις η επιχείρησή μου άρχισε να απογειώνεται. Άρχισα σταδιακά να στηρίζω τη ζωή της μητέρας μου, ένα καινούριο ψυγείο, ένα πλυντήριο, στεγνοτήριο, έναν καινούριο καναπέ και κουρτίνες, τα αντικατέστησα όλα. Κάθε Μάιο, κάναμε παράδοση να πηγαίνουμε μαζί ταξίδι για τη γιορτή της μητέρας. Το πρώτο ταξίδι ήταν στη Σεντόνα, καθώς κοίταζε τα βουνά Red Rock, η μητέρα μου δάκρυσε και είπε: «Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα έβλεπα τέτοιο τοπίο στη ζωή μου». Αλλά κάθε φορά, η μικρότερη αδελφή μου, η Κρίστιν, έλεγε πράγματα όπως: «Εγώ είμαι αυτή που πρότεινε το ταξίδι στη Σέρα και όλη η ευγνωμοσύνη θα κατέληγε να κατευθύνεται σε εκείνη». Το ίδιο συνέβαινε και με τις οικιακές συσκευές. Η Κρίστιν γελούσε και έλεγε: «Αυτό είναι δώρο και από μένα και από τον σύζυγό μου», και η μητέρα μου χαμογελούσε ευτυχισμένη και έλεγε: «Ευχαριστώ». Έτσι, το διόρθωσα μερικές φορές, την είχα πληρώσει, διευκρίνιζα και η μητέρα μου, έκπληκτη, έλεγε: «Αλήθεια. Ευχαριστώ». Αλλά ταυτόχρονα η Κρίστιν έδειχνε ξεκάθαρα την ενόχλησή της. Υποθέτω ότι δεν της άρεσε όταν τα πράγματα δεν πήγαιναν όπως ήθελε. Μετά από αυτό, τουλάχιστον επιφανειακά, η Κρίστιν σταμάτησε να ισχυρίζεται ότι είχε πληρώσει για πράγματα. Την είχα προειδοποιήσει, άλλωστε. Από εδώ και πέρα, να είσαι ειλικρινής. Σταμάτα να το κάνεις να ακούγεται σαν να τα κάνατε όλα μόνοι σας. Η Κρίστιν γέλασε λίγο, λέγοντας: «Συγγνώμη, δεν εννοούσα τίποτα με αυτό», και το βούρτσισε σαν να μην ήταν τίποτα. Αλλά στην πραγματικότητα είπε πίσω από την πλάτη μου όμως: «Υποθέτω ότι δεν θα μάθω ποτέ». Η Κρίστιν παντρεύτηκε αμέσως μετά το Λύκειο και τώρα ζει με τον σύζυγό της και τα 2 παιδιά της σε ένα μικρό σπίτι στα προάστια. Τον τελευταίο καιρό άρχισε να λέει: «Βοηθάω στην επιχείρηση του συζύγου μου». Και η μητέρα μου λέει με περηφάνεια στον κόσμο: «Η Κρίστιν κάνει πολύ καλή δουλειά για να ισορροπεί ανάμεσα στη δουλειά και την οικογένεια». Το πρωί των Χριστουγέννων ξύπνησα νωρίς, κάτω από τον ακόμα σκοτεινό ουρανό του Μανχάταν, έπεφτε αθόρυβα λευκό χιόνι. Το σημερινό δελτίο καιρού το ονόμαζε «Η τέλεια έκπληξη των γιορτών». Σκέφτηκα ότι αυτό δεν σήμαινε μόνο χιόνι, σήμαινε χρόνο μαζί ως οικογένεια. Είχα προετοιμάσει αυτή τη συντροφικότητα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια, την παραμονή των Χριστουγέννων. Η ξαδέλφη μου Τίφανη πέρασε μετά τη δουλειά και με βοήθησε να στρώσω το τραπέζι. Ήταν πάντα στοχαστική, ένας από τους λίγους ανθρώπους που μου δίνει αθόρυβα ένα χεράκι όταν είμαι απασχολημένη και που με καταλαβαίνει πραγματικά. Καθώς ίσιονε το κόκκινο τραπεζομάντιλο στην κουζίνα, έβαλε ένα μικρό γέλιο. «Σάρα, είσαι πραγματικά πάρα πολύ τέλεια. Δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θα έφταναν τόσο μακριά για όλους, το ξέρεις». Αυτά τα λόγια πραγματικά μου έμειναν. Κοιτάζοντας πίσω. Ίσως η Τίφανη αισθάνθηκε την προσοχή σε μένα που δεν είχα παρατηρήσει η ίδια. Αλλά ένιωθα ότι έπρεπε να κάνω τα πάντα τέλεια. Ένιωθα ότι αυτός ήταν ο μόνος τρόπος για να αποδείξω την αξία μου. Προετοίμασα τη γαλοπούλα, έβαλα την ειδική σάλτσα στο φούρνο, έψισα μια σπιτική μιλόπιτα το προηγούμενο βράδυ, στόλισα το τραπέζι με κόκκινες πουενσέτιες, τοποθέτησα τα δώρα κάτω από το δέντρο και κρέμασα κάλτσες με τα ονόματα όλων δίπλα στο τζάκι. Φέτος, θα ερχόταν η μητέρα μου, η Κρίσταν, ο σύζυγός της και τα 2 παιδιά τους, γύρω στις 10:30. Η μητέρα μου και η οικογένεια της Κρίσταν έφτασαν με ένα καινούριο SUV. «Μαμά, χιονίζει», φώναξε χαρούμενα η κόρη της Κρίστιν, η Έμα. «Έλα μέσα, κάνει κρύο», χαμογέλασα καθώς άνοιξα την πόρτα. Η μητέρα μου, τυλιγμένη με ένα χοντρό παλτό, μου χαμογέλασε και είπε: «Ευχαριστούμε που μας καλέσατε ξανά», και κατευθύνθηκε κατευθείαν μέσα. Η Κρίστιν ακολούθησε, οδηγώντας τα παιδιά της δίπλα μου με ένα βλέμμα που έλεγε ότι όλα αυτά ήταν εντελώς συνηθισμένα. Ακόμα και όταν τα μάτια μας συναντήθηκαν, δεν υπήρχε καμία αναγνώριση, κανένα ευχαριστώ,
μόνο η παραδοχή ότι όλα αυτά ήταν φυσιολογικά. Εκείνη τη στιγμή, ένα μικρό αίσθημα δυσφορίας τρεμόπαιξε μέσα μου, ούτε μια λέξη ευγνωμοσύνης για όλες τις προετοιμασίες για τις οποίες είχα ξοδέψει μια ολόκληρη μέρα, από τη μητέρα μου, από την αδελφή μου, από κανέναν. Μόλις το γεύμα ήταν έτοιμο, όλοι απλά κάθισαν στο τραπέζι σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Είχα σηκώσει το ποτήρι μου, ανάγκασα ένα χαμόγελο και είπα: «Ας κάνουμε μια πρόποση. Είμαι ευγνώμων που μπορέσαμε να είμαστε όλοι μαζί ξανά φέτος. Καλά Χριστούγεννα». Αλλά κανείς δεν είπε: «Αυτό το φαγητό είναι υπέροχο, Θεοί, ευχαριστώ για όλη τη δουλειά σας». Ήταν σαν να μην υπήρχα καν. Ο σύζυγος της Κρίστεν άρχισε να μιλάει για το πώς τα παιδιά άνοιγαν με ενθουσιασμό τα δώρα από το πρωί. Και η μητέρα μου γέλασε και έγνεψε, συνέχισα να χαμογελάω, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια του γεύματος, ήμουν πάνω κάτω, σερβίροντας, καθαρίζοντας, συμμαζεύοντας καθώς άδειαζαν τα πιάτα όλων. Ένιωθα σαν μισθωμένη οικοδέσποινα. Εκείνο το βράδυ, βρέθηκα να κάθομαι στο σαλόνι με τη μητέρα μου και την Κρίστεν, και οι τρεις μας να πίνουμε κακάο μαζί. Τα παιδιά της Κρίστεν έπαιζαν στην αυλή, ενώ ο σύζυγός της τα πρόσεχε. Οι τρεις μας, η μητέρα μου, η Κρίστεν και εγώ, καθόμασταν γύρω από το τζάκι στο σαλόνι. Ατμός ανέβαινε απαλά από το κακάο μας, και παρά το χιόνι που έπεφτε έξω, το δωμάτιο γέμιζε ζεστασιά. Η μητέρα μου κάθισε το φλιτζάνι της και, με ένα νοσταλγικό χαμόγελο, είπε: «Με κάνει τόσο ευτυχισμένη που περνάμε χρόνο έτσι. Ποτέ πριν δεν είχαμε τέτοιου είδους αναψυχή». Η Κρίστεν γέλασε και έγνεψε. «Ναι, μαμά, τότε όλα ήταν πάντα τόσο ταραχώδη. Χαίρομαι που μπορείτε επιτέλους να χαλαρώσετε στο νέο σας σπίτι». Τότε ήταν που συνέβη, η μητέρα μου σήκωσε ελαφρώς το πρόσωπο της και, χωρίς ίχνος αμφιβολίας, είπε σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο: «Η Κρίστεν μου αγόρασε ένα καινούριο σπίτι. Η αδελφή φρόντισε για όλα. Ποτέ δεν έκανες τίποτα για μένα», πήρα ανάσα. «Είμαι πραγματικά ευγνώμων. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα μπορούσα να ζήσω σε ένα τόσο υπέροχο σπίτι, χωρίς να έχω κάνει τίποτα μόνη μου». Η Κρίστεν συνέχισε με ένα χαμόγελο. «Ήθελα απλώς να δώσω κάτι πίσω στη μαμά, αυτό είναι όλο». Κρατούσα την κούπα μου και στα δύο μου χέρια, κοιτάζοντας τους δύο σιωπηλά. Η μητέρα μου συνέχισε. «Από τότε που άρχισα να ζω με τον Πολ, νιώθω πραγματικά ευτυχία. Αυτό το καινούριο σπίτι είναι σαν όνειρο, κάθε λέξη της ήταν σαν μαχαίρι στο στήθος μου. Ο Πολ ήταν ένας άντρας που η μητέρα μου είχε γνωρίσει πέρυσι σε μια λέσχη κυπουρικής για ηλικιωμένους. Ήταν ένας ευγενικός άνθρωπος, που απολάμβανε μια χαλαρή ζωή μετά τη συνταξιοδότησή του. Και αυτός και η μητέρα μου τα είχαν βρει αμέσως, άρχισαν να βγαίνουν εκείνο το φθινόπωρο και την άνοιξη είχαν αποφασίσει να χτίσουν μαζί ένα σπίτι. Το μόνο που πήρα ήταν ένα απλό μήνυμα. Επιτέλους βρήκα το δικαίωμά μου να είμαι ευτυχισμένη. Καμία περαιτέρω εξήγηση. Τα πρωινά, το φως του ήλιου χύνεται στο σαλόνι και έχει γίνει ρουτίνα να πίνουμε ζεστό καφέ μαζί. Ο Πολ πάντα αλέθει τους κόκκους για εμάς. «Ξέρεις πόσο στοχαστικός είναι», η μητέρα μου χαμογέλασε ζεστά καθώς συνέχισε. «Η κουζίνα είναι τεράστια, υπάρχει ένας πάγκος με νησίδα και ο φωτισμός που διάλεξε η Κρίστεν είναι απλά υπέροχος. Η Κρίστεν έχει τόσο καλό γούστο. Τα βράδια, ο Πολ και εγώ βλέπουμε ταινίες μπροστά στο τζάκι. Πραγματικά νιώθουμε σαν οικογένεια. Μια πραγματική οικογένεια». Αυτή η φράση ήταν το μόνο πράγμα που κατάφερα με δυσκολία να καταπιώ. Νομίζω ότι, τώρα που είμαι σε αυτή την ηλικία, βρήκα επιτέλους ένα μέρος όπου ανήκω πραγματικά, όλα αυτά χάρη στις προσπάθειες της Κρίστεν. Είμαι η πιο ευτυχισμένη που ήμουν ποτέ στη ζωή μου. Είμαι τόσο περήφανη για σένα, Κρίστεν. Απλώς κοίταζα σιωπηλά την κούπα μου που είχε αρχίσει σταδιακά να κρυώνει, νιώθοντας ένα ρίγος να εισχωρεί βαθιά στο στήθος μου. Ίσως θα έπρεπε να το είχα πει, ότι εγώ ήμουν αυτή που πλήρωσε την προκαταβολή για το σπίτι, αλλά η σκέψη να σβήσω αυτό το βλέμμα ικανοποίησης από το πρόσωπο της μητέρας μου σταμάτησε τις λέξεις στο λαιμό μου. Ακόμα και αν μιλούσα, κανείς δεν θα χαιρόταν να το ακούσει. Η Κρίστεν απλώς θα γελούσε: «Κάνεις λάθος». Και ήξερα ήδη ποιον θα πίστευε η μητέρα μου. Έτσι, κατάπια τα πάντα. Προσποιήθηκα ήσυχα ότι ρουφούσα το κρύο κακάο μου. Μετά από αυτό, όπως πάντα, το χριστουγεννιάτικο πάρτι της οικογένειάς μας μετατοπίστηκε στην παραδοσιακή ανταλλαγή δώρων. Για τη μητέρα μου, είχα διαλέξει ένα κασκόλ κατά παραγγελία. Για τα παιδιά της Κρίστεν, πήρα λέγκο και βιβλία με εικόνες. Ουάου! Αυτό ήθελα, φώναξε η Έμα και τελικά κατάφερα να χαμογελάσω λίγο. Αλλά όταν η μητέρα μου άνοιξε το δώρο της, έγερνε λίγο το κεφάλι της. «Είναι όμορφο»,
αλλά δεν είναι πολύ κρύα τα κασκόλ σαν και αυτό. Ήταν ένα κασμίρι από 100% κασμίρ, σε έτοιμο για το χειμώνα. Είναι επενδεδημένο με μαλλί για να σε κρατάει ζεστή, απάντησα ήσυχα. Αλήθεια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Χαμογέλασε και κοίταξε την Κρίστεν. Εκείνη τη στιγμή, έμεινα άφωνη. Για πρώτη φορά, κατάλαβα πραγματικά. Η μητέρα μου πίστευε μόνο την Κρίστεν. Η συνειδητοποίηση με χτύπησε σαν χτύπημα, αλλά δεν ύψωσα τη φωνή μου. Δεν παραπονέθηκα, δεν διαμαρτυρήθηκα, ούτε προσπάθησα να εξηγήσω. Άφησα ήσυχα την κούπα μου και έφυγα από το δωμάτιο, με το γέλιο της Κρίστεν να αντυχεί πίσω μου, καθώς έπεφτε η νύχτα και η φωτιά στο σαλόνι τρεμόπαιζε χαμηλά, ο σύζυγος της Κρίστεν είπε, να πάμε σπίτι. Τα παιδιά, με νησταγμένα μάτια, έσφιξαν σφιχτά τα χέρια τους, στην πόρτα, είπα απλώς, να προσέχετε, εντάξει. Το χαμόγελο της Κρίστεν φαινόταν λίγο σφιγμένο. Ίσως επειδή δεν είχα πει λέξη. Ίσως αυτό την αναστάτωσε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Μόλις έκλεισα την πόρτα, επέστρεψα αργά στην κουζίνα και άρχισα να καθαρίζω σιωπηλά. Καθώς έπλαινα το βουνό των πιάτων, τα λόγια της μητέρας μου έπαιζαν συνέχεια στο μυαλό μου. Ποτέ δεν έκανες τίποτα για μένα, με τα δάχτυλά μου να μουδιάζουν στο παγωμένο νερό, οι σκέψεις μου επέστρεψαν σε εκείνη τη νύχτα πριν από μερικούς μήνες. Ήταν αρχές φθινοπόρου. Είχα δεχτεί ένα σπάνιο τηλεφώνημα από την Κρίστεν. «Γεια σου, Σάρα. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι». Η φωνή της στο τηλέφωνο ήταν παράξενα χαρούμενη, με εκείνο το γνωστό ύφος που χρησιμοποιούσε κάθε φορά που ήθελε μια χάρη, κάθε φορά που ακουγόταν έτσι, έκανε πάντα την άνετη, αλλά ήταν μια υπολογισμένη παράσταση. «Θέλω να κάνω δώρο στη μαμά ένα καινούριο σπίτι. Το σπίτι που μένει τώρα είναι τόσο παλιό και ξεπερασμένο, και πάντα έλεγε ότι κάνει παγωνιά το χειμώνα. Ειδικά με τα ρεύματα στα παράθυρα του σαλονιού. Απλά νιώθω τόσο άσχημα για αυτήν». «Ναι, αλλά εσείς δεν θα μπορούσατε να πάρετε υποθήκη, έτσι δεν είναι?» Αναστέναξα καθώς απαντούσα. Η Κρίστεν πάντα μιλούσε για βοήθεια στην επιχείρηση του συζύγου της, αλλά ειλικρινά, αμφιβάλλω αν είχαν καθόλου σταθερό εισόδημα. Ο σύζυγος της αποκαλούσε τον εαυτό του αυτοπασχολούμενο, αλλά στην πραγματικότητα τα έβγαζε πέρα, αναλαμβάνοντας μικρές δουλειές διανομής και περίεργες δουλειές μάστορα στη γειτονιά. Το εισόδημά τους ήταν ασταθές από μήνα σε μήνα, δεν τηρούσαν σωστά βιβλία, υπέβαλαν ασαφείς φορολογικές δηλώσεις και φυσικά δεν μπορούσαν να προσκομίσουν καμία επίσημη απόδειξη εισοδήματος. Το πιστωτικό του σκόρ ήταν κακό, οπότε δεν υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να περάσουν τον έλεγχο της τράπεζας. Η ίδια η Κρίστεν πρέπει να ήξερε καλύτερα από τον καθένα ότι δεν θα πληρούσαν τις προϋποθέσεις για στεγαστικό δάνειο. Το ξέρω αυτό. Αλλά αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που ρωτάω. Θέλω να βάλεις το σπίτι στο όνομά σου, μόνο και μόνο για τη γραφειοκρατία. Και για τα πρώτα χρόνια, θα μπορούσες να μας βοηθήσεις με τις πληρωμές. Θα σας το ξεπληρώσω, το υπόσχομαι. Κρίστεν, αυτό δεν είναι ένα απλό πράγμα που ζητάς. Το ξέρω. Αλλά η μαμά πάντα δούλευε τόσο σκληρά για εμάς, έτσι δεν είναι? Τώρα είναι η σειρά μας ως αδελφές να κάνουμε κάτι για αυτήν. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι φανταχτερό, ούτε καν ένα μεγάλο δώρο. Απλά θέλω να έχει ένα μέρος όπου θα νιώθει ασφαλής. Γι' αυτό σε παρακαλώ, Σάρα, ας το κάνουμε μαζί. Δεν μπορώ να τα καταφέρω μόνη μου, αλλά με τις δυο μας, ξέρω ότι είναι εφικτό. Τα λόγια της τράβηξαν λίγο την καρδιά μου. Όμως, είχα πιαστεί στις παραστάσεις της έτσι, περισσότερες φορές από όσες μπορούσα να μετρήσω. Θα στο ξεπληρώσω. Κανείς δεν ήξερε καλύτερα από μένα πόσο κενά ήταν αυτά τα λόγια. Παρόλα αυτά, εκείνη τη στιγμή, θυμήθηκα πόσο πολύ ήθελα να αγοράσω ένα σπίτι και για τη μαμά. Και φαντάστηκα το χαρούμενο πρόσωπό της, και στο τέλος ενέδωσα. Ωραία. Αλλά εγώ αναλαμβάνω όλες τις πληρωμές. Δεν θέλω να υπερβάλλω εαυτόν. Φυσικά. Ευχαριστώ. Είσαι πάντα τόσο αξιόπιστη, Σάρα. Πάω στοίχημα ότι η μαμά θα κλάψει όταν το ακούσει. Και ξέρεις πώς να κάνεις την προσομοίωση των υποθηκών κτλ. Μπορώ να το αφήσω αυτό το κομμάτι σε σένα. Θα το αναλάβω εγώ. Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, άφησα έναν μακρύ αναστεναγμό και άνοιξα το λάπτοπ μου, εκτελώντας την προσομοίωση υποθηκών στο διαδίκτυο. Παρακολουθούσα τους αριθμούς να γεμίζουν την οθόνη, ο καθένας από τους οποίους είχε ένα βαρύ βάρος, που δεν είχε καμία σχέση με την ελαφρότητα της λέξης «παρών». Έβαλα μέρος της προκαταβολής σε μετρητά. Βοήθησα και στην επιλογή των επίπλων, το ψυγείο στην κουζίνα ήταν το μεγάλο γαλλικό μοντέλο που πάντα ήθελε η μαμά.
Ο καναπές είχε φαρδί κάθισμα, ή ο Πολ τον λάτρευε για τον απογευματινό του ύπνο. Αλλά μετά από όλα αυτά, η Κρίστεν ισχυριζόταν ότι τα είχε κάνει όλα μόνη της. Πήγε μόνη της στη μαμά να δει τα σχέδια του σπιτιού, χωρίς να με συμβουλευτεί ή έστω να μου το πει εκ των προτέρων. Δεν ήξερα τίποτα γι' αυτό, μπορούσα να τη φανταστώ να λέει, τα σχεδίασα όλα για να είναι εύκολο για σένα να μετακομίσεις, μαμά. Υπήρχε από την αρχή, σαν να μην ήμουν ποτέ εκεί, πολλές φορές σκέφτηκα να αντιμετωπίσω την Κρίστεν, αλλά εκείνη απλώς χαμογελούσε αθώα και έλεγε, Δεν το εννοούσα έτσι, με εκείνο το ανάλαφρο ύφος που χρησιμοποιούσε πάντα, μπροστά στη μαμά, ήταν η τέλεια κόρη, και εγώ, λοιπόν, έμοιαζα με την ελαφρώς ψυχρή μεγαλύτερη κόρη, που θυσιάζεται χωρίς λόγο. Απόψε, η μαμά κοίταξε την Κρίστεν και είπε χωρίς δισταγμό, «Είμαι τόσο περήφανη για σένα, Κρίστεν». Δεν είπε το όνομά μου, ούτε μια φορά. Αφού έπλυνα τα πιάτα, επέστρεψα στο σαλόνι και κάθισα μπροστά στο τζάκι. Η φωτιά είχε συρρικνωθεί, σχεδόν έτοιμη να σβήσει. Δεν είχα καν την ενέργεια να προσθέσω περισσότερα ξύλα, ανταυτού. Απλώς τυλίχτηκα σε μια κουβέρτα και έκλεισα τα μάτια μου. Όλα όσα είχα κάνει, ήταν σαν να είχαν σβηστεί. Κι όμως, αναρωτήθηκα μήπως είμαι απλώς το είδος του ανθρώπου που κάνει πράγματα για τους άλλους, όμικρον με τόνο, τι κι αν συμβεί. Αυτή η σκέψη, προς το παρόν, με άφησε με μια αμυδρή αίσθηση λύπης. Σύντομα, το χιόνι άρχισε να πέφτει και πάλι έξω. Μέσα στην ησυχία, έπιασα τον εαυτό μου να αναρωτιέται για άλλη μια φορά, τι σημαίνει οικογένεια. Δεν είχα απάντηση. Αλλά ένα πράγμα ήταν σίγουρο, δεν ήθελα να είμαι πια η βολική μεγάλη αδελφή, αυτό ήταν το μόνο πράγμα που ήξερα σίγουρα. Όταν τελείωσαν οι διακοπές του νέου έτους και η πόλη άρχισε να ξαναζωντανεύει, άρχισα να ξεφλουδίζω λίγο-λίγο τα στρώματα του καθήκοντος και της υπερηφάνειας και να βάζω τη δική μου ζωή σε τάξη. Το πρώτο βήμα ήταν να στείλω ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, θέμα. Σχετικά με το στεγαστικό δάνειο του σπιτιού. Σκέφτομαι να αλλάξω το όνομα στην υποθήκη και να αναστείλω τις πληρωμές που αφορούν το συγκεκριμένο ακίνητο. Όλα τα απαραίτητα έγγραφα έχουν ήδη ετοιμαστεί. Μπορούμε να κανονίσουμε μια συνάντηση την επόμενη εβδομάδα. Σας ευχαριστώ. Τη στιγμή που πάτησα αποστολή, ένας κρύος αέρας πέρασε από το στήθος μου. Ήταν η απόδειξη ότι κάτι είχε πραγματικά αλλάξει μέσα μου. Οργάνωσα όλες τις δηλώσεις υποθήκης, τα αρχεία μεταβίβασης και τις αποδείξεις αγοράς επίπλων που είχα πληρώσει. Έβαλα τίτλο στο φάκελο, Κρίστεν, αρχεία εξόδων. Αυτή η αριθμή ήταν η σιωπηλή ιστορία των θυσιών μου. Ένα απόγευμα στα τέλη Ιανουαρίου συνάντησα τον Τζόι στο γραφείο μου. Ο Τζόι είναι δικηγόρος και τον εμπιστευόμουν από τότε που με βοήθησε με μια διαφωνία για ένα επαγγελματικό συμβόλαιο πριν από μερικά χρόνια. Είναι ήπιος, αλλά ασυμβίβαστος όσον αφορά τα γεγονότα. Οι συμβουλές του είναι πάντα ακριβείς. Όσον αφορά το ηλεκτρονικό μήνυμα που είχα στείλει, ο Τζόι είπε: «Σάρα, με τόσο λεπτομερή αρχεία, δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Μπορούμε να ετοιμάσουμε την επίσημη ειδοποίηση για τη διακοπή των πληρωμών και τη διαγραφή του ονόματός σας από το ακίνητο. Αλλά είναι πιθανό η Κρίστεν να αντιδράσει. Δεν πειράζει. Αυτό δεν έχει να κάνει με τα συναισθήματα. Απλώς ξεκαθαρίζω τα γεγονότα», απάντησα χωρίς δισταγμό. Έτσι σταμάτησα τις πληρωμές του ενυπόθηκου δανείου από εκείνο το μήνα, εκείνο το Σαββατοκύριακο, μάζεψα τα πράγματά μου και έφυγα για ένα μοναχικό ταξίδι στο Ντένβερ. Ατενίζοντας τα χιονισμένα βραχώδη όρη, έκλεισα το τηλέφωνό μου και διέκοψα κάθε επαφή με την οικογένειά μου. Δεν είχα καμία πρόθεση να δώσω εξηγήσεις σε κανέναν πια, ήθελα απλώς να διεκδικήσω τον δικό μου χρόνο, αλλά ένα μήνα αργότερα, η ειδοποίηση αθέτησης από την τράπεζα έφερε επιτέλους την πραγματικότητα στο σπίτι τους. Μόνο με αυτόν τον φάκελο στο χέρι συνειδητοποίησαν πόσο πολύ τα κρατούσα όλα μαζί, από εκείνη την ημέρα. Άρχισα να δέχομαι επανειλημμένα τηλεφωνήματα από την Κρίστεν. Σιωπηλά, παρακολουθούσα τις ειδοποιήσεις που εμφανίζονταν και τις απέρριπτα αθόρυβα. Λίγες μέρες αργότερα, μου έστειλε email. «Σάρα, γεια σου, γιατί σταμάτησες να πληρώνεις την υποθήκη. Η μαμά είναι πολύ αναστατωμένη. Δεν μπορώ να καλύψω τη δόση αυτό το μήνα. Μπορούμε σε παρακαλώ να μιλήσουμε έστω και μια φορά?» Όταν είπε αναστατωμένη, σκέφτηκα ότι αυτό που ένιωθε πραγματικά ήταν ο τρόμος της έκθεσης, πήρα μια βαθιά ανάσα και απάντησα ήρεμα: «Υπάρχει πολύ μεγάλο κενό μεταξύ αυτών που είπε στη μαμά για το νέο σπίτι και αυτών που πραγματικά έκανα. Δεν μπορώ να συνεχίσω να κουβαλάω άλλο αυτό το βάρος στο όνομά μου. Έχω όλα τα αρχεία, τα συμβόλαια υποθήκης, τις αποδείξεις πληρωμής. Έχω ετοιμάσει όλα όσα πρέπει να σου πω για τη μαμά και θα μοιραστώ τις λεπτομέρειες γραπτός». Το μήνυμα είχε επισημανθεί ως κόκκινο, αλλά δεν υπήρξε απάντηση.
η σιωπή δεν κράτησε πολύ. Τον Φεβρουάριο. Η μητέρα μου τηλεφώνησε για πρώτη φορά μετά από καιρό. «Σάρα, έχεις ένα λεπτό?» «Ναι». «Έμαθα από την Κρίστιν ότι σταμάτησαν οι πληρωμές του στεγαστικού δανείου». «Τι συμβαίνει?» Έκανα παύση για μερικά δευτερόλεπτα, έκλεισα τη λειτουργία του ηχείου και μελέτησα τη φωνή μου. «Μαμά, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Είπες ότι η Κρίστεν έκανε τα πάντα για το σπίτι, αλλά αυτό δεν είναι η αλήθεια». «Τι εννοείς?» «Η υποθήκη είναι στο όνομά μου. Εγώ πλήρωσα την προκαταβολή και έχω καταβάλει όλες τις μηνιαίες δόσεις. Εγώ αγόρασα και το ψυγείο και τον καναπέ. Αλλά η Κρίστεν τα έκρυψε όλα αυτά, σου είπε ακόμα και ότι πλήρωσε τα ταξίδια για τη γιορτή της μητέρας. Η μητέρα μου σιώπησε, σαν να μην είχε βρει λόγια. Ήσουν πραγματικά εσύ?» «Έχω όλες τις αποδείξεις, βιβλιάρια τραπεζών, συμβόλαια, δηλώσεις πιστωτικών καρτών. Μπορώ να σας τα δείξω, αν θέλετε». Μετά από μια μεγάλη παύση, η φωνή της ακούστηκε αδύναμη και τραχιά. «Εγώ δεν ήξερα. Πραγματικά, δεν είχα ιδέα. Δεν ήθελες να ξέρεις?» «Μαμά. Ποτέ δεν ήθελα την ευγνωμοσύνη σου. Ήθελα απλώς να δεις τα γεγονότα. Αυτό είναι το μόνο που ήθελα πάντα, μόνο ειλικρίνεια. Λυπάμαι. Αμφιβάλλω αν κατάλαβε το πραγματικό βάρος αυτής της συγγνώμης. Αλλά ακόμα και έτσι, ένιωσα ότι είχε κάνει τουλάχιστον ένα βήμα μπροστά. Λίγες μέρες αργότερα, χάρη στις διευθετήσεις του Τζόι, στάλθηκε στην Κρίστεν μια επίσημη ειδοποίηση για την αλλαγή του ονόματος της υποθήκης και τη μεταφορά της ευθύνης πληρωμής. Της δόθηκε προθεσμία 1 μηνός. Αν δεν μπορούσε να συνεχίσει τις πληρωμές, θα ακολουθούσαν νομικές ενέργειες. Μετά από αυτό, η Κρίστεν σιώπησε. Η μητέρα μου σταμάτησε επίσης να επικοινωνεί μαζί της. Εγώ απλά συνέχισα τις μέρες μου ήσυχα. Ένα βράδυ, κάθισα τελικά δίπλα στο τζάκι, αφήνοντας μια προς μια τις αναμνήσεις της Κρίστεν. Το παιδικό της γέλιο όταν έπαιζε με τα μαλλιά μου όταν ήμασταν παιδιά. Ο τρόπος που ζητούσε με θάρρος να δανειστεί τη σχολική μου στολή στο Λύκειο, τη στιγμή που γέλασε και είπε «Όσο είσαι εδώ. Ξέρω ότι μπορώ να στηριχτώ πάνω σου», ακόμα και αυτές οι λέξεις τώρα έμοιαζαν με ατάκες από τη ζωή κάποιου άλλου, μακριά. Αλλά ήμουν εντάξει τώρα. Είχα αποφασίσει να σταματήσω να είμαι αυτή που πάντα υποστήριζε τους πάντες. Θα ζούσα τη ζωή μου, χωρίς να είμαι πια στη σκιά κανενός, αρχές Φεβρουαρίου. Το χιόνι παρέμενε ακόμα έξω. Από τότε που σταμάτησε η υποθήκη, η Κρίστιν και η μητέρα μου είχαν σωπάσει. Αυτή η σιωπή έμοιαζε με την ηρεμία πριν σπάσει ένα φράγμα. Ήμουν πάντα σε εγρήγορση, αμφέβαλα ότι θα μπορούσαν να συνεχίσουν τις πληρωμές, οπότε ήταν θέμα χρόνου να έρθει η ειδοποίηση κατάσχεσης, και η πραγματικότητα ήρθε, ξαφνικά και με λίγη επισημότητα. Το έχεις δει αυτό?» Ήταν ένα μήνυμα αργά το βράδυ από την ξαδέρφη μου Τίφανη, με έναν σύνδεσμο συνημμένο. Όταν έκανα κλικ, είδα την ανάρτηση της Κρίστεν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να γίνεται viral. Το προφίλ της έδειχνε το πραγματικό της όνομα και φωτογραφίες των παιδιών της. Η ανάρτηση έγραφε: «Το μόνο που ήθελα ήταν η μητέρα μου να έχει μια ασφαλή, ήρεμη συνταξιοδότηση στο νέο σπίτι που της έδωσα, αλλά ξαφνικά η αδελφή μου έκοψε κάθε βοήθεια για την υποθήκη. Ίσως ήταν λάθος να βασιστώ σε κάποιον τόσο συναισθηματικά ασταθή, νόμιζα ότι η οικογένεια σημαίνει να στηρίζει ο ένας τον άλλον, αλλά μας εγκατέλειψαν. Πάλευα ως ανήπαντρη μητέρα για χρόνια και το μόνο που ήθελα ήταν να χτίσω ένα σπίτι για τη μητέρα μου, ένα όνειρο που επιτέλους ήταν εφικτό. Τώρα που σταμάτησαν οι πληρωμές, η μητέρα μου κινδυνεύει να χάσει το σπίτι της. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό μόνη μου πια. Αν μπορείτε, παρακαλούμε να μας υποστηρίξετε στην ανοικοδόμηση της οικογένειάς μας. Σας οικετεύω μέσα από την καρδιά μου», με παρουσίασαν ως την ψυχρή αδελφή που εγκατέλειψε άκαρδα την οικογένειά της. Η επόμενη ανάρτηση περιελάμβανε έναν σύνδεσμο δωρεά στο GoFund, με τον οποίο ζητούσα υποστήριξη για την αποκατάσταση της οικογένειάς μας. Κοίταξα την οθόνη και άφησα μια μεγάλη ανάσα, περιέργως. Δεν ένιωσα τίποτα. Ούτε σοκ, ούτε θυμό, ούτε καν θλίψη. Απλά σκέφτηκα, ώστε μέχρι εδώ θα φτάσει. Την επόμενη μέρα, τηλεφώνησα στον Τζόι. «Ανώνυμα είναι μια χαρά. Σε παρακαλώ, ετοίμασε τα πάντα, αρχεία πληρωμών, συμβόλαια υποθηκών, αποδείξεις επίπλων, ώστε να τα δημοσιοποιήσουμε». Επίσης, ανέφερε την πιθανότητα απάτης με τις δωρεές, απάντησε απλά, κατανοητό. Ακόμα και ο ίδιος είχε σταματήσει να εμπλέκει συναισθήματα σε αυτό. Αυτό, από μόνο του, μου έδωσε δύναμη. Λίγες ημέρες αργότερα,
μια ανώνυμη ανάρτηση με τίτλο «Η απάντηση μιας αδελφής» και εμφανίστηκε σε ένα διαδικτυακό φόρουμ, απαριθμούσε ξεκάθαρα τις ακόλουθες πληροφορίες: το συμβόλαιο υποθήκης για το νέο σπίτι, με το όνομά μου ως δανειολήπτη, καταστάσεις τραπεζικών πληρωμών, ποσά μηνιαίων πληρωμών που καταβλήθηκαν συνολικά, περίπου $60,000, αποδείξεις για έπιπλα και συσκευές, καθώς και αποδείξεις πληρωμής και δρομολόγια για το ταξίδι της ημέρας της μητέρας. Κρατήσεις ξενοδοχείων και αεροπορικά εισιτήρια. Στο τέλος της ανάρτησης έγραφε: «Δεν ήθελα ποτέ ευγνωμοσύνη από κανέναν. Απλώς αρνήθηκα να αφήσω τη ζωή μου και τις επιλογές μου να διαστρεβλώνονται πλέον από τα ψέματα κάποιου άλλου». Μέσα σε λίγες ώρες άρχισαν να εμφανίζονται σχόλια. «Αυτό φαίνεται αληθινό. Η αδελφή το παράκανε». Οι αναρτήσεις της Κρίστεν σύντομα διαγράφηκαν. Οι σύνδεσμοι δωρεάς έκλεισαν. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, η μητέρα μου δεν τηλεφώνησε. Ούτε η Κρίστεν. Αλλά αυτό ήταν εντάξει για μένα. Αυτό δεν ήταν πόλεμος και δεν είχε να κάνει με την νίκη ή την ήττα. Ήθελα απλώς να διεκδικήσω την αλήθεια αυτού που είχα κάνει με τα δικά μου λόγια. Και επιτέλους, τα κατάφερα. Καθώς παρακολουθούσα τη φωτιά στο τζάκι, σκέφτηκα ότι οι αναμνήσεις των ανθρώπων μπορούν να ξαναγραφτούν σε όποια ιστορία τους βολεύει, αλλά οι αριθμοί και τα αρχεία δεν σε προδίδουν ποτέ. Έτσι, από εδώ και στο εξής, θα συνεχίσω να αποδεικνύω τον εαυτό μου ήσυχα με γεγονότα. Όχι με συναισθήματα. Πέρασαν 2 εβδομάδες αφότου τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της Κρίστεν σιώπησαν. Για κάποια που πάντα έπαιζε την αφοσιωμένη, ανιδιοτελή κόρη, η ξαφνική σιωπή της τράβηξε την προσοχή. Η σελίδα δωρεάς κάτω από το όνομά της έκλεισε, και άκουσα ότι κάποιοι φίλοι την ακολούθησαν σιωπηλά. Εγώ δεν έκανα καθόλου αναρτήσεις. Τότε, η μητέρα μου επικοινώνησε μαζί της. «Σάρα, μπορούμε να συναντηθούμε για λίγο?» Η φωνή της έτρεμε ελάχιστα. Πήρα μια βαθιά ανάσα και συμφώνησα. Διάλεξε ένα κοντινό καφέ για να συναντηθούμε. Ήταν ένα ήσυχο απόγευμα καθημερινής ημέρας, το φως του ήλιου έμπαινε απαλά μέσα από τα παράθυρα. Η μητέρα μου είχε ήδη καθίσει, κρατώντας το φλιτζάνι της και στα 2 της χέρια. Τη στιγμή που κοίταξε ψηλά, μπορούσα να το δω στα μάτια της, ήξερε την αλήθεια. Τα διάβασα όλα, τα αρχεία, τις αποδείξεις πληρωμής. Ο Τζόι μου τα εξήγησε όλα. Εγώ απλά έγνεψα, κοιτάζοντας τα χέρια της. Η μητέρα μου μίλησε αργά. «Δεν είχα ιδέα πόσο πολύ μας στήριζες. Πραγματικά. Δεν το ήξερα. Απλώς πίστευα όλα όσα έλεγε η Κρίστεν. Ήταν εύκολο, ανακουφιστικό να υποθέσω ότι τα είχε κάνει όλα. Αν έλεγε ότι τα είχε κάνει, απλά πίστευα στον λόγο της», απάντησα ήσυχα, ποτέ δεν εξήγησα. Έλεγα συνέχεια στον εαυτό μου να μην περιμένω τίποτα. Αλλά το μόνο που ήθελα πραγματικά ήταν να με δουν για αυτό που πραγματικά είχα κάνει. Αυτό είναι όλο. Χτύπησε τα μάτια της με ένα μαντίλι. «Λυπάμαι, καμία συγγνώμη δεν θα μπορούσε ποτέ να επανορθώσει για τα χρόνια που σε αγνοούσα. Αλλά λυπάμαι πραγματικά για όλα όσα έκανα και για όλα όσα αρνήθηκα να δω», κάθισα σιωπηλά για μια στιγμή. Σκέφτηκα ότι μπορεί να κλάψω, αλλά παραδόξως, ένιωσα απλώς ήρεμη. «Μαμά, δεν θέλω να σβήσω όμικρον με τόνο, τι συνέβη ή να προσποιηθώ ότι συγχωρώ τα πάντα. Αλλά δεν θα επιστρέψω σε μια σχέση όπου απλά με χρησιμοποιούν. Φυσικά και όχι. Ποτέ ξανά. Θέλω πραγματικά να σε βλέπω όπως είσαι από εδώ και στο εξής. Σε ευχαριστώ, αλλά θέτω όρια. Έχω ήδη πληρώσει πάνω από το 40% της προκαταβολής για το σπίτι, η υποθήκη. Ο τίτλος ιδιοκτησίας, τα πάντα ήταν στο όνομά μου. Όλες τις πληρωμές μέχρι τώρα τις έκανα για σένα, αλλά δεν έχω κανένα λόγο να συνεχίσω να τις επομίζομαι. Η Κρίστεν θα αναλάβει τα υπόλοιπα. Πρέπει να αναλάβει την ευθύνη για τις δικές της υποσχέσεις», η μητέρα μου έγνεψε σταθερά. «Της το έχω ήδη πει. Από εδώ και πέρα, πρέπει να είναι υπεύθυνη για τα πάντα», φώναξε. Δεν ξέρω αν λυπάται ή αν είναι απλώς αναστατωμένη που την ανακάλυψαν. Όπως και να έχει, προς το παρόν είναι ήσυχη. Κατάφερα να χαμογελάσω ελαφρά. Αν κλαίει, τουλάχιστον ξέρει ότι έχει τελειώσει. Ναι. Νομίζω ότι και η ζωή της θα αλλάξει τώρα. Καθώς φεύγαμε, η μητέρα μου έπιασε απαλά το χέρι μου. Ίσως. Όταν έρθει η Άνοιξη, θα μπορούσαμε να ταξιδέψουμε μαζί, αν με αφήσεις. Θα το πληρώσω εγώ, μετά από μια σύντομη παύση, χαμογέλασα. Βέβαια. Αν πεις απλά, ας πάμε μαζί, μόνο οι δυο μας. Θα το ήθελα πολύ. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, το πρόσωπο της μητέρας μου χαλάρωσε σε εκείνο το γνώριμο.
Ανακουφισμένο χαμόγελο, λίγες μέρες αργότερα, έλαβα ένα email από την Κρίστεν. «Σάρα, λυπάμαι. Ξέρω ότι δεν υπάρχει τίποτα που μπορώ να πω για να επανορθώσω τώρα, αλλά το να παίρνω τα εύσημα για το σπίτι, τα ταξίδια, τα πάντα μπροστά στη μαμά ήταν λάθος, πάντα ήξερα τι έκανες για μας, από την αρχή. Αλλά δεν ήθελα να χάσω. Φοβόμουν μήπως με συγκρίνουν μαζί σου, γι' αυτό συνέχισα να λέω ψέματα. Τώρα είμαι έτοιμη να αναλάβω την ευθύνη. Ελπίζω κάποια μέρα να κερδίσω ξανά λίγη εμπιστοσύνη». Κρίστεν. Λυπήθηκα, που αυτό από μόνο του δεν ήταν αρκετό για να αποκαταστήσει τη σχέση μας. Δεν μπορώ να διαγράψω χρόνια σιωπής και εξαπάτησης με ένα μόνο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Δεν είχα σκοπό να τη συγχωρήσω αμέσως, το αν θα το έκανα ποτέ, εξαρτιόταν από το τι θα έκανε στη συνέχεια, έτσι αποφάσισα να κρατήσω την απόστασή μου, ήσυχα. Η οικογένεια δεν ξαναγίνεται όπως ήταν, αλλά είχα βαρεθεί να ξοδεύω όλο το χρόνο και την ενέργειά μου προσπαθώντας να την αποκαταστήσω. Από εδώ και στο εξής. Θα σχετιζόμουν με τη μητέρα μου με μια νέα, υγιή απόσταση, δεν θα έσβηνα το παρελθόν. Αλλά αν μπορούσαμε να χτίσουμε σιγά σιγά κάτι καλύτερο από εδώ και πέρα, αυτό θα ήταν αρκετό, όσο για την Κρίστεν, είμαστε ακόμα μακριά. Αλλά πιστεύω ότι η επιλογή να μην έρθουμε πολύ κοντά είναι επίσης μια μορφή αγάπης. Τώρα, ξαναβρήκα τον εαυτό μου, όχι για να εξαφανιστώ στη σκιά κάποιου άλλου, αλλά για να ζήσω τη ζωή μου με περηφάνεια ως ο αληθινός μου εαυτός.